Θύελλα αντιδράσεων προκαλεί στους κόλπους των αγροτών του νομού Λάρισα στο νομοσχέδιο που ενέκρινε το Υπουργικό Συμβούλιο, μέσω του οποίου προβλέπεται η αύξηση στα ασφάλιστρα του ΕΛΓΑ. Όπως δήλωναν σήμερα οι εκπρόσωποι των αγροτών, τα ασφάλιστρα διπλασιάζονται και αν μέχρι σήμερα η εισφορά υπολογίζονταν επί του τιμολογίου πώλησης του προϊόντος, τώρα σαν κριτήριο λαμβάνεται η αντικειμενική αξία της φυτικής παραγωγής σε συνάρτηση με την εμπορική τιμή. Με τον τρόπο αυτό, επισημαίνουν οι αγρότες, το μόνο που μπορούν να καταφέρουν οι ηθήνοντες είναι να αυξήσουν το κόστος παραγωγής, το οποίο επίσης διπλασιάζεται, ενώ στρέφουν τον αγροτικό κόσμο και προς τις ιδιωτικές ασφαλιστικές εταιρείες για ζημιογόνα αίτια, τα οποία δεν θα αποζημιώνονται πλέον από τον ΕΛΓΑ. Ο διπλασιασμός της ασφάλισης, το νέο σύστημα ασφάλισης που θα πληρώνουμε όχι με βάση το τιμολόγιο, αλλά με βάση την αντικειμενική αξία της φυτικής παραγωγής, στη συνάρτηση και με την εμπορική τιμή που αυτό κάθε χρόνο θα αλλάζει και θα καθορίζεται ανάλογα και με τις τιμές της αγοράς, με μεγάλο κίνδυνο όχι απλά να διπλασιαστεί, να υπερδιπλασιαστεί το κόστος παραγωγής για τους μικρομεσαίους αγρότες. Καλούμε τους αγρότες να αντισταθούν σε αυτή τη λέλαπα των νέων μέτρων. Παράλληλα, υπογραμμίζουν, δεν θεσπίζεται ένα θεσμικό πλαίσιο για την ομαλή διακίνηση της αγοράς, αφήνοντας τα ελληνικά προϊόντα στο έλεος του ανταγωνισμού. Απευθύνεται σε έναν κόσμο όπου βάζει τα προϊόντα στην αγορά. Η αγορά δεν είναι εντάξει, η αγορά δεν πληρώνει σωστά. Και θα πω ότι ενώ περιμέναμε νομοσχέδια τα οποία θα βάζει τάξη στην αγορά, δηλαδή τι εισάγεται, πώς εισάγεται, πού συσκευάζεται και πώς μπαίνει στην κατανάλωση, να ξέρουμε ποιο είναι ελληνικό, ποιο είναι εισαγόμενο. Δυστυχώς τέτοια θεσμική πρόταση δεν ήρθε, άρα και η κυρία Μπατζελή συνεχίζει ένα κακό έργο, το οποίο δυστυχώς ήδη βαθμολογήθηκε κάτω από το 4. Το σίγουρο είναι ότι οι αγρότες θα αντιδράσουν προειδοποιώντας με νέες κινητοποιήσεις.